Μιχάλη, θα πας να αλλάξεις το κατουρημένο ζυπ, να βγεις έξω. Δεν το αλλάξω και σε αιτία. Εγώ με αιτία. Ναι. Γιατί? Γιατί το σε θέμα. Ναι, μα πρέπει να αλλάξεις. Δεν μπορείς να βγεις με αυτό το ζυπ έξω. Όχι. Το κατουρημένο. Αυτό είναι θέμα δικό μου. Μα δεν βγαίνεις. Δεν βγαίνεις έξω με αυτό το ζυπ το κατουρημένο. Σήμερα λίγο νερό. Νερό θες? Όχι πολύ. Αχ, δεν που λες τη βλέπεις την Δία εκεί κάτω και τη θάλασσα. Δεν βλέπω, μωρέ, το μόνο που μου κάνεις είναι να στεναχωρούμε. Αυτό είναι το θέμα. Εγώ θα φύγω τώρα άμα δεν αλλάξεις το ζυπ. Φύγε. Πώς θα βγεις έξω να μυρίζεις? Ακριβώς να μυρίζω. Σ' αρέσει να μυρίζεις? Οι άλλοι δεν ανέχονται όμως μυρωδιές. Ναι, μα εγώ μπορώ.